Λοιπόν, γεια σας. Καλώς ήρθατε σε ακόμα μία παρουσίαση. Σε αυτή την παρουσίαση θα δείξουμε ότι το όριο καθώς το νι πάει στο άπειρο της νιωστής της ρίζας του νι κάνει 1. Η απόδειξη γίνεται ως εξής. Αρχικά παρατηρώ ότι η α νι, η οποία είναι η ακολουθία νιωστή ρίζα του νι, είναι μεγαλύτερο ίσως του 1 για κάθε νι στο νι. Και αυτό το ονομάζω σχέση 1. Εγώ θέλω να δείξω ότι το λιμ της α νι, όταν το νι πηγαίνει στο άπειρο, κάνει 1. Άρα μπορώ, αν φράξω την α νι πάνω και κάτω από δύο αριθμούς οι οποίοι πηγαίνουν, από δύο ακολουθίες οι οποίες πηγαίνουν στο 1, τότε από το κριτήριο παρεμβολής έχω το αποτέλεσμα που θέλω. Τώρα ήδη έχω φράξει την α νι από τον αριθμό, την έχω φράξει από κάτω από τον αριθμό 1, που προφανώς πηγαίνει στον αριθμό 1 όταν το νι πηγαίνει στο άπειρο. Άρα θέλω να τη φράξω και από πάνω με έναν αριθμό ή με μια ακολουθία η οποία πηγαίνει στο 1 καθώς το νι πηγαίνει στο συνάπειρο. Αυτό θα το κάνω ως εξής. Από το διώνυμο του νεύτωνα, το χ και 1 στην νι γράφεται ως αυτό το άθροισμα από κ ίσον 0 έως νι του νι ανά κ επί χ στην κ. Αυτό το άθροισμα αναπτύσσεται ως εξής. Νι ανά 0 επί χ στη μηδενική και νι ανά 1 επί χ στην πρώτη και νι ανά 2 επί χ στην τρίτη και ούτω καθεξής μέχρι νι ανά νι επί χ στην νι. Αν τα απλοποιήσω λίγο τα πράγματα, δηλαδή εδώ το νι ανά 0 κάνει 1 επί χ στη μηδενική, άρα πάλι 1 επί 1, 1. Μετά το νι ανά 1 είναι νι παραγωγικό προς 1 παραγωγικό επί νι πλην 1 παραγωγικό και το 1 παραγωγικό κάνει 1. Άρα θα μείνει νι παραγωγικό προς νι πλην 1 παραγωγικό επί χ στην πρώτη, άρα επί χ. Ο τρίτος όρος μετά θα είναι νι ανά 2 επί χ στο τετράγωνο. Το νι ανά 2 είναι νι παραγωγικό προς 2 παραγωγικό επί νι πλην 2 παραγωγικό. Και αυτό το συνεχίζω μέχρι το νι ανά νι επί χ στη νι. Αυτό δεν θα με νιάξει πόσο απλοποιείται. Θα το δούμε παρακάτω γιατί. Άρα το χ και 1 στη νι, το οποίο είναι 1 και νι επί χ, γιατί το νι παραγωγικό γράφεται νι επί νι πλην 1 παραγωγικό προς νι πλην 1 παραγωγικό. Άρα τα νι πλην 1 παραγωγικό φεύγουν και θα μείνει σκέτο νι, όπου νι είναι ο συντελεστής του χ στην πρώτη. Αυτό εδώ, αν κάνουμε μετά ο συντελεστής του χ τετράγωνο, αν κάνουμε την απλοποίηση, δηλαδή γράψουμε τον νι παραγωγικό ως νι επί νι πλην 1 επί νι πλην 2 παραγωγικό και φύγει το νι πλην 2 παραγωγικό με το νι πλην 2 παραγωγικό πάνω και κάτω και από τον αριθμητική και από τον παρανομαστή, θα μείνει ως νι επί νι πλην 1 και όλο αυτό επί 1 δεύτερο. Γιατί έχουμε και το 1 προς 2 παραγωγικό εδώ. Επί χ στο τετράγωνο. Και τα λοιπά. Δεν πάει μέχρι το άπειρο αυτή η ποσότητα, πάει μέχρι το νι ανά νι επί χ στη νι. Αλλά δεν μας ενδιαφέρει αυτό. Εμάς μας ενδιαφέρει ότι το χ και 1 στη νι, που είναι αυτό εδώ, είναι μεγαλύτερο ίσο του ενός δευτέρου επί νι πλην 1 επί χ τετράγωνο. Διότι όλα αυτά εδώ είναι θετικοί αριθμοί. Και του προσθέτουμε, άρα σε έναν αριθμό προσθέτουμε θετικούς αριθμούς ή 0, θετικό ή 0 αριθμό, άρα θα είναι πάντα αυτός ο αριθμός μικρότερος ίσως από αυτό το άθροισμα. Λοιπόν, τώρα, εφόσον η παραπάνω σχέση ισχύει για κάθε χ θετικό και για κάθε νι στους φυσικούς εκτός από το 1, θα δούμε γιατί αποκλείουμε το 1, θα ισχύει και για χ ίσον τετραγωνική ρίζα του 2 προς νι πλην 1. Δηλαδή, όπου σε αυτήν εδώ τη σχέση, όπου χ θα βάλω την τετραγωνική ρίζα του 2 προς νι πλην 1. Και τότε θα έχω το εξής, ότι το 1 δεύτερο επί νι πλην 1 επί χ τετράγωνο γράφεται ως 1 δεύτερο νι επί νι πλην 1 δεύτερα, δηλαδή 1 δεύτερο νι επί νι πλην 1 επί χ τετράγωνο, όπου χ είναι τώρα η τετραγωνική ρίζα του 2 προς νι πλην 1.
Τώρα, η τετραγωνική ρίζα του 2 προς νη πλην 1 και όλο τράγωνο, φεύγει το τετράγωνο με τη ρίζα, άρα θα μείνει νη επί νη πλην 1 δεύτερα επί 2 προς νη πλην 1, το οποίο αν κάνουμε τις απλοποιήσεις θα γίνει νη, θα μείνει το νη, σκέτο. Και από αυτή τη σχέση, αυτό θα είναι μικρότερο ίσο του χ και 1, όπου του χ και 1 εις τη νη, όπου χ έχουμε βάλει το ρίζα 2 προς νη πλην 1. Άρα, τι δείξαμε, ότι το νη είναι μικρότερο ίσο του 1 και τετραγωνική ρίζα του 2 προς νη πλην 1 και όλο αυτό εις τη νη. Αν υψώσω και τα δύο μέλη στην ένα διανή, και μπορώ να το κάνω αυτό γιατί έχω θετικούς αριθμούς, τότε η νιωστή ρίζα του νη θα είναι μικρότερη ίση του 1 και τετραγωνική ρίζα του 2 προς νη πλην 1 για κάθε νη στους φυσικούς εκτός από το 1. Αυτό το ονομάζω σχέση 2. Τώρα, το όριο καθώς το νη πάει στο άπειρο της 1 και τετραγωνική ρίζα του 2 προς νη πλην 1, δηλαδή αυτό εδώ, πηγαίνει στο 1. Γιατί αυτό εδώ, η τετραγωνική ρίζα του 2 προς νη πλην 1 πηγαίνει στο 0 και το 1 πηγαίνει στο 1. Επίσης, ισχύουν οι σχέσεις 1 και 2. Η 1 σχέση είναι αυτή, όπου είχαμε φράξει από κάτω την ακολουθία α νη, και η σχέση 2 είναι αυτή όπου έχουμε φράξει από πάνω την ακολουθία α νη από αυτήν εδώ την ακολουθία, την 1 και τετραγωνική ρίζα του 2 προς νη πλην 1. Γνωρίζω ότι η α νη, επομένως η α νη θα είναι φραγμένη από δύο ακολουθίες οι οποίες πηγαίνουν και δύο στο 1. Γιατί το αποδείξαμε, αυτή πηγαίνει στο 1 και το 1 πηγαίνει στο 1. Άρα, από όλα αυτά που είπα και από το κριτήριο παρεμβολής, η νιωστή ρίζα του νη, δηλαδή το νη στην 1 διανή πηγαίνει στο 1, καθώς το νη πηγαίνει στο συνάπειρο. Ευχαριστώ για την παρακολούθηση.